Καλημέρα σας. Νομίζω ότι το τελευταίο διάλειμμα δικαιούμαι να λέω καλημέρα. Έχουμε περάσει μια μισή ώρα συζητώντας για ένα θέμα που θα πρέπει να μας είναι πάρα πολύ οικείο, αλλά μας είναι πάρα πολύ άγνωστο. Εγώ είμαι ο Σκουντούφλης, ο οποίος φέρνω τα διάφορα εμπόδια και χρησιμοποιώ έννοιες για να καταλάβουμε την αρχαία ελληνική θρησκεία. Χρησιμοποιώντας βέβαια το γνωστό παράδειγμα, αυτό που ξέρουμε οι περισσότεροι, είτε το χρησιμοποιούμε είτε όχι, τη χριστιανική θρησκεία για να συνοηθούμε. Έχουμε φτάσει λοιπόν στο τελικό στάδιο όπου συζητάμε με τους ανθρώπους που είναι κοντά μας πώς οργανώνεται αυτή η ομάδα σήμερα και τι διεκδικεί και πώς τοποθετείται στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Νομίζω ότι είναι τρεις ερωτήσεις, θα πρέπει να τις συζητάμε σοβαρά από εδώ και πέρα για οτιδήποτε στη μετά τη φούσκα εποχή. Ορίστε. Να συνεχίσουμε από εκεί που μείναμε. Με τα πράγματα όπως είναι τώρα, που δεν υπάρχει καν δηλαδή αναγνώριση, δεν υπάρχουμε στην πραγματικότητα, δεν μπορούμε να συζητάμε και τόσο εύκολα για το τι διεκδικούμε, τι δεν διεκδικούμε. Μιλάμε ότι λείπει το αυτονόητο. Από εκεί και πέρα μπορεί ο καθένας, νομίζω, να φανταστεί τι θα του έλειπε, έτσι και δεν αναγνωριζόταν ως. Εγώ θα το κάνω λίγο πιο αισιόδοξο. Νεκροταφείο. Ας πούμε ότι αύριο αναγνωρίζεται. Και αλλάζει. Νεκροταφεία. Δυνατότητα προφανώς, εφόσον έτσι είναι ακόμα υπό η σχέση πολιτείας με κάποιες θρησκείες, δυνατότητα να έχεις νομική κάλυψη σε θέματα γάμου, σε θέματα κοίδευσης κλπ. Να κάνουμε μια παρένθεση. Το νεκροταφείο, όπως ίσως δεν ξέρει ο πολλής κόσμος, ανήκει στους Δήμους. Σωστά. Δεν ανήκει στις εκκλησίες που έχουν κάτσει πάνω και λένε εσύ εκεί και εσύ εκεί και εσύ έξω. Σωστά. Υπάρχουν δύο δρόμοι. Ή θα διαχωρίσεις πλήρως, το οποίο εγώ το βρίσκω θετικό, θα διαχωρίσεις πλήρως το κράτος από την εκάστοτε εκκλησία, οπότε μετά θα επαφίεται στους ανθρώπους της εκάστοτε πίστης, θρησκείας, το τι θα κάνουν και πώς θα μεριμνήσουν για τα δικά τους, το οποίο είναι το πιο σωστό σε ένα σύγχρονο κράτος. Ή όταν έχεις σε ένα επίπεδο κάποιον, θα φέρεις και τους άλλους εκεί. Δεν γίνεται να είναι δημόσιοι υπάλληλοι οι λειτουργοί της μίας θρησκείας. Τι μας είπατε τώρα? Δεν γίνεται, είναι παράνοια σε ένα σύγχρονο κράτος. Ναι, πάει, κάνει παρέα με τις άλλες παράνοιες. Οπότε όπως είναι τώρα η κατάσταση, προφανώς θα θέλαμε να βρεθούμε στο ίδιο επίπεδο που είναι οι αναγνωρισμένες υπόλοιπες θρησκείες. Κύριε Μπακογιάννη, σε μια σύγχρονη ευρωπαϊκή χώρα, πώς μεταδίδονται οι διαφορετικές θρησκείες και οι διαφορετικές πίστες? Πώς θα το σκεφτόσαστε εσείς σε μια ιδανική συνθήκη? Τα παιδιά θα θέλουν να μάθουν. Πώς θα το βλέπετε? Το σχολείο, κύριε Βαϊολάτη, το βασικό. Δηλαδή, εγώ πιστεύω ότι αυτό που πρέπει να απαιτήσουμε είναι να πάψει αυτός ο κρατικός προσελητισμός. Είναι και φαρμάκι. Χαίρομαι το λέτε και εσείς, γιατί το λέω μόνο εγώ. Το λέτε πολλοί κόσμος, δεν το λέτε μόνο εσείς. Όχι, και εγώ. Λοιπόν, πρέπει να πάψει αυτός ο κρατικός προσελητισμός. Δεν γίνεται να γίνεται αυτό το πράγμα. Πρέπει δηλαδή να ξεκινάμε από την αρχή όλοι. Και να επιλέγουμε, να έχουμε δηλαδή την ελεύθερη βούληση που την έχουμε και τη φρόνηση να επιλέγουμε σε κάποια ηλικία τι θέλουμε να ακολουθήσουμε, πώς θέλουμε να προσεγγίσουμε το θείο. Άρα λοιπόν από το σχολείο. Δηλαδή, ιερά σύμβολα, προσευχές, αυτά είναι απαράδεκτα πράγματα. Μόνο νομίζω στην Ελλάδα πρέπει να συμβαίνουν αυτά, δεν πρέπει να συμβαίνουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Στην Ασία, Αφρική. Καλά, εννοώ στο δυτικό κόσμο που ξέρουμε. Θέλουμε να είμαστε και ευρωπαϊκή χώρα. Πιστεύω ότι αυτό είναι το πολύ βασικό. Δηλαδή, από το σχολείο πρέπει το παιδάκι να είναι ελεύθερο, να μην έχει φοβικά σύμβολα. Δεν ξέρω, πάντως αυτό το πράγμα υποθέτω στηρίζεται πάνω σε φοβικά σύμβολα, σε φόβο. Πάνω στο φόβο στηρίζεται όλο αυτό το οικοδόμημα. Η ελληνική θρησκεία δεν έχει φόβο καθόλου, έχει προσέγγιση χαράς. Πιστεύω ότι αυτό είναι. Και δεύτερον, εγώ που είμαι ελεύθερος, θέλω να επιλέγω σε ποιες τελετές θα συμμετέχω, αλλά και το άλλο θέλω να μην συναντώ όταν δεν επιθυμώ ξένα σύμβολα. Όταν το επιθυμώ και θέλω να θρησκεύομαι, να πηγαίνω και να το βρίσκω. Και το μουσουλμανικό τέμενος, βεβαίως πρέπει να υπάρξει μουσουλμανικό τέμενος. Εννοείται ότι κάθε άνθρωπος πρέπει να θρησκεύεται με τον τρόπο του και το θρησκευτικό ναό και τον καθολικό ναό και τον προτεσταντικό ναό. Το βουδιστικό, το ελληνικό, ό,τι είναι τα πάντα. Και όχι να τον συναντώ όπου δεν επιθυμώ. Δηλαδή, στα δημόσια κτίρια τι δουλειά έχει η παρουσία μιας θρησκείας? Αυτά είναι αυτονόητα. Και τα κουβεντιάζουμε λες και ανακαλύψαμε άλλο τρόπο. Είναι τα αυτονόητα που νομίζω όλη η Ευρώπη τα έχει πετύχει. Τελευταία είδαμε και τον Ισπανό ότι ωραία τα κατάφερε. Κύριε Μοίρα, βιβλιοθήκες ασχολείστε, υποθέτω ότι. Πώς μετέχει κανείς σε αυτόν τον πλούτο που τον έχουμε ξεχάσει λίγο? Τι να διάβαζε, τι να έβλεπε, πώς να μπει λίγο σε αυτόν τον κόσμο τον ξεχασμένο?
Ναι. Πολύ δύσκολο και αυτό που ρωτάς. Τώρα εμείς μέσω της κοινότητας που έχουμε προσπαθούμε να βγάλουμε πράγματα της καθημερινότητας, δηλαδή της καθημερινής λατρείας. Αυτά πραγματικά δεν υπάρχουν σε ένα βιβλίο. Σε πολλά, όχι. Πείτε μου, προφανώς ανατρέχει κανείς, πάλι φτάνουμε στην αρχαία ελληνική γραμματεία. Ναι. Εγώ συνιστώ... Και ας πάρω τη θέση. Γιατί είναι μέσα στα ποίηματα, στα θέατρα, στα πολιτικούς λόγους. Υπάρχει τι στο χώρο μας και έξω από το χώρο μας, οι περισσότεροι αναζητούν αυτές τις πρακτικές στα φιλοσοφικά κείμενα. Θεωρώ λάθος αυτή την κατεύθυνση. Σε πρακτικές καθημερινές στη λατρεία μας, καλό είναι να επισκέπτονται τους τραγικούς μας και τους ρήτορες. Βέβαια, το επισκέπτονται. Εκεί. Πώς πας στο γιατρό. Ναι, έτσι ακριβώς. Εκεί πραγματικά βρίσκουμε μεγάλους θησαυρούς της καθημερινότητας της λατρείας μας. Αυτό συνιστώ. Και τώρα πρακτικά πώς ασκεί κανείς, πώς βρίσκεται με τους άλλους, γιατί πρέπει να σας ξεχώσουμε, δεν είναι δεδομένο. Δεν είμαστε κρυμμένοι. Όχι, αλλά πώς πρακτικά θέλει κάποιος να μάθει να έρθει να δει. Ναι. Πού, έχει καμία ιστοσελίδα, κάτι να του πούμε? Υπάρχουν πολλές, γιατί όπως ανέφερα υπάρχουν διαφορετικές οργανώσεις σε διαφορετικές περιοχές της Ελλάδος. Νομίζω ότι οποιοδήποτε θέλει. Τι να βάλει στο Google, το GR δηλαδή. Ναι, δεν θέλω να κάνω διαφήμιση. Είμαι προσεκτικός. Λέω τι να βάλει, πείτε μου διάφορα. Αρχαία ελληνική θρησκεία. Ναι, νομίζω άμα βάλει ελληνική λατρεία, τελετές ή ελληνική θρησκεία. Αυτά είναι πράγματα που γίνονται όμως έτσι. Δηλαδή, εσείς ζείτε θρησκευτικά. Μπορώ να το πω έτσι. Τουλάχιστον μιλήσω προσωπικά για την κοινότητα που είμαστε οι παρόντες. Να είμαστε διατάφτα. Είναι σε εβδομαδιαία βάση αυτές οι συναθρήσεις. Και τι γίνεται στην αλήθεια? Διαβάζετε, συζητάτε? Μιλάμε για προσευχή, για λατρεία. Μιλάμε για λατρεία. Εδώ φτάσαμε στα πολύ γνωστά, είναι όλα διαφορετικά. Προφανώς και υπάρχουν και... Υπάρχουν ύμνοι, τραγουδάτε, προφανώς ξέρουμε όλοι. Εγώ πρέπει να σας πω κάτι, μια λεπτομέρεια ενδιαφέρουσα. Στη δική μου οικογένεια που ήταν πολύ αστική, η βυζαντινή μουσική θεωρείται βάρβαρη, ας πούμε, και εντάξει. Εγώ όταν έγινα έφηβος και επαναστάτησα, θέλεις να μάθω βυζαντινή μουσική. Και προφανώς ξεκίνησα σε έναν καταπληκτικό δάσκαλο, ο οποίος ήταν γνώστης και ήταν και μαθητής του Ψάχου, βέβαια, και είχε ύμνους στους αρχαίους γραμμένους βυζαντινά, που καταλαβαίνετε αποδίδονται πάρα πολύ ωραία. Και μου έκανε εντύπωση ότι ο θησαυρός του και αυτό που θεωρούσε ότι είναι εκπληκτικό σε αυτά που έχει, ο χριστιανός αυτός αρχιιεροψάλτης, ήταν οι αρχαίοι ύμνοι γραμμένοι βυζαντινά και τους είχε σαν εικόνες. Ήταν συγκινητικό αυτό το πράγμα. Αυτό που περιγράφει ο Παλαμάς, ότι η αρχαία ψυχίζει μέσα μας αθέλητα κρυμμένη. Ο Μέγας πάντα πέθανε, πάνω να πεθαίνει. Πείτε μου, και έχετε μουσικές, ανασυνθέσει, πώς γίνεται η αναβίωση? Υπάρχουν μελοποιήσεις ύμνων, υπάρχουν οι προσφορές μας που φέρνουμε, υπάρχει αυτή η συμμετοχή όλων στο λατρευτικό τυπικό και δεν υπάρχει κάποιος μεσάζοντας μεταξύ του Θεού και των ανθρώπων. Υπάρχουν απλά ιερείς που τελούν τα καθήκοντα εκείνη τη στιγμή. Τη μία μέρα μπορεί να είμαι εγώ, την άλλη μέρα εσύ, η οποία είναι και η αντιπρόσωπη ανάποδα της κοινότητας για εκείνη τη στιγμή. Ναι. Έχουμε μια γραμμή. Καλή σας μέρα. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Θα ήθελα να πω συγχαρητήρια για την εκπομπή. Είναι ωραίο το θέμα το σημερινό σας. Κάτι σας θυμίζει έτσι. Ναι. Θα ήθελα να ξεκινήσω από τα σύμβολα, από το Ισβάστικα που είπατε και τον ισοσκελή σταυρό. Ναι. Αυτά ήταν πανάρχαια και παγκόσμια σύμβολα ηλιακά, όπως και η Σπύρα, ο Μέανδρος, και ξεκινάνε από πολύ βαθιές θρησκείες, από τη μινωική θρησκεία κλπ. Αν υποθέσουμε τώρα, υποθέσουμε ότι η θρησκεία, η ελληνική ξεκινάει από τη μινωική θρησκεία, από τη Δία, πρώτα φίλια θεότητα, χθόνια θεότητα, έγινε αρσενική θεότητα ο Δίας, και όταν μετά τις καταστροφές, όλες αυτές, την τελευταία καταστροφή του μινωικού πολιτισμού, είπαν οι Μινωίτες που είχαν ιερέα τους Μίνωες, οι ιερείς τους Μίνωες, είπαν ότι εφόσον δεν τον βοήθησε ο Δίας, πάνε να πει ότι πέθανε.
Και όταν τους κατέκτησαν οι αρχαίοι, είπαν ψεύδονται οι Μινωίτες, δεν πέθανε ο Δίας πήγε στον Όλυμπο και φτιάξανε το 12ο Θεό. Σε αυτό ήρθαν σε αντίθεση ο Πυθαγόρας, ο Αισχύλος, ο Αριστοτέλης, ο Πλάτων. Έτσι, γιατί κάποιοι γνωστοί μας, είχε πάει στο Επιμενίδη και είχε μάθει τη θρησκεία και είχε καθοδηγηθεί από τον Επιμενίδη, τον ιερέα του Μίνωα πάλι. Φτιάξανε λοιπόν, μετά πάλι όταν ήρθε ο Απόστολος Παύλος, είναι η αλληλουχία, είναι το αλληλούια που λένε. Όταν ήρθε ο Απόστολος Παύλος και πήγε στην Κρήτη και πήγε αυτό, είπα ψεύδονται οι Κρήτες, ψεύδονται οι Έλληνες, δεν πέθανε, μετουσιώθηκε ο Θεός και έγινε Χριστός. Και φτιάξανε εκεί που γεννήθηκε το σπήλαιο του Δία, φτιάξανε τη μεταμόρφωση, την εκκλησία της μεταμορφώσεως του Σωτήρος. Και όπου παντού αλλού, έτσι. Την αρχαία θρησκεία την αποκρυπτογραφούμε από τις παραδόσεις μας. Μέσα από τις παραδόσεις και μέσα ακόμα και στο χριστιανική θρησκεία όλα τα έχει πάρει. Από την αρχαία ελληνική θρησκεία όλα τα έχει πάρει ο χριστιανισμός. Δεν έχει εκεί βασίστηκε. Πώς να πείσει αλλιώς αν ήταν από άλλο πλανήτη. Δεν είναι πιο εύκολο. Το Διόνυσο τον Ζαγρέα, το αίμα που πίνουμε, την Θεία Κοινωνία, από τον Διόνυσο τον Ζαγρέα που τον κόψανε κομμάτια, από τον Ορφέα που τον σταυρώσανε, ο Χριστός σταυρώθηκε. Έτσι, ναι. Το Προμηθέα κλπ. Ακόμα όμως στη θρησκεία, και αν σκεφτούμε ότι και ο Μέανδρος